Λοιπόν, σε ένα οικισμό στη Ρήγα, εδώ θα δούμε ακόμα ένα σπίτι το οποίο είναι της εταιρείας που πρόκειται να συνεργαστούμε. Για κοιτάξτε λίγο. Για απολαύστε λίγο, για χαζέψτε. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα ξύλινο σπίτι. Αυτό λοιπόν ακριβώς έχουμε σκοπό να φτιάξουμε και εμείς σε λίγο καιρό στα Χανιά. Για ξαναδούμε το λίγο. Αυτό είναι ένα σπίτι περίπου γύρω στα 300 τετραγωνικά.